Ούτω λέγει ο Κύριος των δυνάμεων. Το τι λέει ο ένας και ο άλλος δεν έχει καμία σημασία. Εκείνο που έχει σημασία είναι τι λέει ο Κύριος των δυνάμεων. Μη ακούετε τους λόγους των προφητών, των προφητευόντων εις εσάς. Γιατί? Διότι είναι γεγραμμένον ότι εκ των προφητών της Ιερουσαλήμ εξήλθε μολυσμός εις πάνταν των τόπων. Μα γιατί? Τι θέλει να πει εδώ? Ότι από τις σάλπιγγες του Θεού επήλθε η αιτία της αποχάβνωσης, της αμαρτίας, της πτώσης. Γιατί άραγε? Διότι κάποια στιγμή οι προφήτες, οι σάλπιγγες, συνειδητοποίησαν ότι για αυτούς είναι πολύ σημαντικότερο να έχουν ακροατήριο παρά να λένε την αλήθεια. Και με αυτόν τον τρόπο δεν ελευθέρωσαν εκείνους τους οποίους δια της ελευθερίας ο Θεός μπορεί να ελευθερώσει. Κάνανε πολιτική. Ήθελαν να είναι αποδεκτοί. Ήθελαν να έχουν τους άλλους από κάτω και να τους λένε «έβγε». Έβλεπαν τον λαό του Θεού ως ένα μέσον για να προβάλλονται οι ίδιοι. Και ακριβώς γι' αυτό το λόγο δεν είπαν αυτά τα οποία όφυλαν να πούν, αλλά είπαν εκείνα τα οποία τους βόλευαν. Ούτε οι συγκεκριμένοι προφήτες, σάλπιγγες, κήρυκες, σας κάμνουσιν ματέους, σας οδηγούν δηλαδή σε μάταιες επιδιώξεις, σας οδηγούν σε αδιέξοδο, διότι θέλουν οπωσδήποτε να έχουν οπαδούς και να φαίνονται ότι εκείνοι έχουν αγάπη, ότι εκείνοι είναι τρυφεροί και είναι επιοικείς. Και με αυτόν τον τρόπο σας οδηγούν από ματαιότητα σε ματαιότητα. Λαλούσιν οράσεις από τις καρδίας αυτών ουχή από στόματος Κυρίου. Βάφτισαν αποκάλυψη τις προσωπικές τους επιδιώξεις. Είπαν ότι είναι οδηγία Θεού αυτό το οποίο εκείνοι επιθυμούσαν. Λαλούσιν οράσεις από τις καρδίας αυτών, ανάλογα κατά την επιθυμία τους. Γιατί είπαμε ότι δεν μπορούν να ζήσουν χωρίς ακροατήριο και χωρίς μπράβο. Δεν μπορούν να ζήσουν χωρίς προβολή, χωρίς άμβονα. Θέλουν οπωσδήποτε να έχουν από κάτω ακροατήριο, να το καλοπιάνουν, να το γαργαλίζουν την ακοή και να φαίνονται ότι είναι πνευματικοί. Λέγουσιν πάντοτε προς τους καταφρονούντες με, ποιοι είναι οι καταφρονούντες με, αυτοί οι οποίοι με θεωρούν πάρεργο, αυτοί οι οποίοι θεωρούν τα πράγματα του Θεού, τα έχουν θέσει σε δευτερεύουσα ή τριτεύουσα μοίρα, είναι αυτοί οι οποίοι μεταξύ του αγρού και του λόγου θα επιλέξουν τον αγρό, εκείνοι οι οποίοι μεταξύ των βοών και του Κυρίου θα επιλέξουν τους βόες, είναι αυτοί που με λίγα λόγια τον Κύριο θα τον επιποθήσουν και θα τον ζητήσουν μόνο εάν βρουν χρόνο, διότι όλη την ημέρα έχουν πολύ σημαντικότερα πράγματα να ασχοληθούν. Λένε λοιπόν προς τους καταφρονούντες με, σε αυτούς που με έχουν βάλει τριτεύουσα και τεταρτεύουσα προτεραιότητα, ότι ο Κύριος είπεν σε εσάς ειρήνη θέλει είστε. Όλα καλά. Ο Θεός είναι αγάπη και είναι επιοικής. Αυτό τους είπαν. Και λέγουσιν προς πάντα κατά τα σωρέξεις της καρδίας αυτού δεν θέλει ελθεί κακόν εφημάς. Εκείνοι οι οποίοι βαφτίζουν οδηγία Θεού, αυτό το οποίο ωραίγεται η καρδιά τους, σε αυτούς είπαν ότι ο Θεός προπορεύεται. Αδελφέ, μη φοβάσαι τίποτα, δεν θα σου συμβεί τίποτα κακό. Γιατί ο Κύριος σε προστατεύει, είναι μπροστά σου, είναι πίσω σου, σε καλύπτει πανταχώθεν. Έτσι είπαν σε εκείνους οι οποίοι
έβαλαν τον Κύριο σε δεύτερη και τρίτη μοίρα. Διότι βλέπεις είναι πάρα πολύ επιοικείς ως προφήτες και ως κήρυκες. Ενώ οι άλλοι είναι κακοί, σκληροί και αδυσόπιτοι.